Καλωσορίζουμε λοιπόν σήμερα το απόγευμα ζωντανά στο στούντιό μας εδώ από στο κέντρο της Σεραφίνας τον ιατρό Γεράσιμο Βουδούρη. Λέω ιατρό γιατί θα μιλήσουμε για ιατρικό θέμα σήμερα και δημοτικό σύμβουλο και πρόεδρο του νομικού προσώπου Φίλιππος Καβουνίδης. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να ευχηθώ καλή χρονιά με υγεία Πάνω απ' όλα. σε όλους μας, σε εσάς καλή επιτυχία. Εγώ είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένος που βρίσκομαι εδώ σήμερα γιατί θυμόσαστε Είσαι ο πρώτος που μας κάνατε την τιμή. είχαμε κάνει την πρώτη εδώ συνέντευξη, φαντάζομαι να βγει καγούρικος. Πολύ, πολύ, πολύ. Και νομίζω ότι είναι μια ιδιαίτερα επενετή προσπάθεια που κάνετε για την ενημέρωση και θεωρώ ότι βοηθάει πάρα πολύ τους συνδημότες μας στο να παίρνουν και τα ωφέλη που δίνει το διαδίκτυο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βουδούρη. Διότι δυστυχώς, όπως ξέρετε, το διαδίκτυο τον τελευταίο καιρό και στις μέρες μας έχει και πολλά νοσηρά φαινόμενα. Γι' αυτό λοιπόν αισθάνομαι ιδιαίτερη έτσι, ικανοποίηση που θα μου δώσετε την ευκαιρία πολύ σύντομα να πω μερικά πράγματα ενημερωτικά Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για τους εμβολιασμούς που για έχουν το ξεκινήσει εμβόλιο. και όλα αυτά είσαστε ο πλέον κατάλληλος να μας... Και μάλιστα σήμερα το βγάλαμε και πρωινή είδηση. Η πρώτη συνάδελφός σας, ενώ όχι ιατρός, βιολόγος, αλλά είναι δημοτική σύμβουλος. Από αυτή την άποψη, συνάδελφός σας. Η κυρία Αποστολάκη, που εργάζεται και στο Κέντρο Υγείας Ραφίνας, εμβολιάστηκε στο γεννηματά. Ωραία. Το έμαθα. Της αξίζουν συγχαρητήρια που το αποφάσισε. Και δίνει και το καλό παράδειγμα. Και είμαι και ιδιαίτερα ικανοποιημένος, όπως ανακοίνωσε, ότι δεν έβγαλε πόδια και μουσια. Λοιπόν, εντάξει, αυτό το ήταν λέω. Τιμωριστικό, το είπε για κάποιους ανθρώπους Κοιτάξτε, του αυτό ακριβώς, συνομισιολόγου. Αυτό θέλω να πω. Ότι υπάρχουν πολλοί αρνητές, πολλοί τρομολάγνοι και ό,τι θέλει κανείς μπορεί να πει, που δεν βοηθάνε αυτή τη στιγμή. Πρέπει να θυμίσω ότι το εμβόλιο είναι μια ουσία η οποία μπαίνει στον οργανισμό ενός ανθρώπου και προετοιμάζει το ανοσοποιητικό του σύστημα για να αντιμετωπίσει μία νόσο. Σε όλους αυτούς λοιπόν που αρνούνται τα εμβόλια και δυστυχώς αυτό που στεναχωρεί είναι ότι είναι και γονείς μικρών παιδιών που δεν σκέφτονται τι μπορεί να κολλήσει ένα παιδάκι. Όλοι, αν θυμηθούμε από παλιά αυτά οι ουσίες, τα εμβόλια δηλαδή, αντιμετώπισαν με πολύ μεγάλη επιτυχία την πολιομιελίτιδα, η οποία έχει εξαφανιστεί στη χώρα μας, τη φυματίωση, την υπατήτιδα, τον τέτανο. Τα τελευταία χρόνια με το εμβόλιο που έχει βγει για τα κορίτσια που... Τον καρκίνο της μήτρας, το τραχύλιο της μήτρας του λέτε. Τραχύλου, τον HPV, ναι. Που αντιμετωπίζει με πολύ μεγάλη επιτυχία στο μέλλον την μη εμφάνιση του καρκίνου του τραχύλου, όλα αυτά είναι θετικές, ας πούμε, εξελίξεις στον τομέα της επιστήμης και της αντιμετώπισης των διαφόρων νόσων. Έτσι λοιπόν έχουμε να αντιμετωπίσουμε έναν ιό ο οποίος είναι ιδιαίτερα μεταδοτικός αλλά κυρίως είναι φωνικός. Και είναι φωνικός γιατί δυστυχώς εκατομμύρια στον κόσμο μέχρι στιγμής έχουν χάσει τη ζωή τους. Άνθρωποι όλων των ηλικιών και νέοι και μεγάλοι και μικρά παιδιά στην πατρίδα μας έχουν ξεπεράσει τις 5.000. Κάθε μέρα ακούμε όπως και σήμερα τώρα πριν λίγο, 49 νεκροί, 49 νεκροί και 621. Αυτό και μόνο πρέπει να μας βάλει και να μας προβληματίσει ότι δεν πρέπει να αντιμετωπίσουμε κανέναν ενδιασμό στο να εμβολιαστούμε όταν θα μας καλέσουν και όταν θα έρθει η ώρα της κάθε ομάδας που θα κληθεί να εμβολιαστεί. Η κυβέρνηση από την πρώτη πανδημία κάνει μια πολύ σοβαρή προσπάθεια στο να αντιμετωπιστεί το φαινόμενο της πανδημίας με διάφορες ας πούμε αποφάσεις. Θεωρώ ότι δεν έχουμε συμμορφωθεί όπως έπρεπε
στα μέτρα τα οποία έχουν προταθεί. Την ατομική ευθύνη μιλάτε τώρα. Ακριβώς, διότι τα μέτρα δεν γίνονται γιατί θέλουν, ας πούμε, κάποιοι να ζωρίσουν και να πιέσουν κάποιους άλλους και προπαντός επαγγελματίες και ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να ζήσουν, αντιμετωπίζουν σοβαρά οικονομικά προβλήματα, γιατί άλλο είναι να μην μπορείς να βγάλεις τις οικονομικές υποχρεώσεις και άλλο είναι να μην πας μια βόλτα, είναι εντελώς διαφορετικό το ένα με το άλλο. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχει κόσμος πάρα πολλής, ο οποίος δεν δίνει πολύ μεγάλη σημασία στα προτινόμενα μέτρα. Θέλω να θυμίσω επίσης ότι στην πόλη μας πολύ γρήγορα δημιουργήσαμε διάφορες αμυντικές γραμμές, δηλαδή η Δημοτική Αρχή. Μιλάω για τη Ραφίνα και το Πικέρμι τώρα. Μιλάω για τη Ραφίνα και το Πικέρμι, γι' αυτό λέω στην πόλη μας. Από την πρώτη ανακοίνωση και εμφάνιση της πανδημίας, θυμόσαστε, δημιουργήσαμε μια επιτροπή διαχείρισης κρίσεων, μέσα από την οποία τα μέλη της, οι υγειονομικοί που είμαστε, εγώ και ο κύριος Μόρος, αλλά και τα υπόλοιπα μέλη που ήταν μέσα στην Επιτροπή, ο Δήμαρχος, κάποιοι αντιδήμαρχοι, δημιουργήσαμε αναχώματα προκειμένου να προσπαθήσουμε να αντιμετωπίσουμε και εμείς την πανδημία. Δεν χρειάζεται τώρα να τα αναφέρω. Ήταν, πιστεύω ότι ήταν αποτελεσματική, δηλαδή. Γιατί, ναι, θεωρώ αυτή. Λοιπόν ότι αν δει κανείς τα στατιστικά των κρουσμάτων της Ανατολικής Αττικής, η Ραφίνα είναι στις χαμηλές θέσεις. Τα γνωρίζετε εσείς τα νούμερα, γιατί εμείς δεν τα γνωρίζουμε. Πώς τα γνωρίζουμε. Για πείτε μας. Για και τα γνωρίζετε. Γιατί εγώ έχω απευθυνθεί στην κυρία Ζαρζάλη και μου μίλαγε με ποσοστά. Υπάρχει, η κυρία Ζαρζάλη δεν μπορεί να βλέπει μόνο τη Ραφίνα. Ακριβώς. Διότι το κέντρο υγείας, επειδή είναι και κέντρο κορονοϊού και τώρα θα γίνει και εμβολιαστικό κέντρο, βλέπει, ας πούμε, ποσοστά με την έννοια ότι πάνε 50, ας πούμε, την ημέρα, ή 20 είναι θετική. Άρα λέει είναι αυτό το ποσοστό. Εμένα μου είπε, το είναι περίπου το 20%. Αυτό ακριβώς, ναι. Για πείτε μας, πόσα πρόσφατα έχει Ραφίνα, κύριε Βοδούρη. Σύνολο, από την αρχή της πανδημίας. Νομίζω ότι δεν πρέπει να ξεπερνάνε τους 30-40. Μόνο. Ναι, μόνο. Όσο και να φαίνεται περίεργο. Μόνο 30-40 κρούσματα είχαμε. Ναι, κοιτάξτε, μιλάω για κρούσματα μέσα στη Ραφίνα, έτσι. Που είναι μεγάλοι άνθρωποι. Τώρα τελευταία υπήρξε μια επιδημία μέσα στην πανδημία και είχαμε μια έξαρση. Θάνατο είχαμε. Και θάνατο είχαμε. Κοιτάξτε, η Ραφίνα δεν μπορεί να αποτελεί εξαίρεση, έτσι, διότι δεν είναι κλεισμένη μέσα σε ένα γυαλί. Η εξαίρεση όμως είναι ότι δεν είναι κόκκινη όπως είναι άλλες περιοχές. Δηλαδή, όπως είναι Χαρνές, ας πούμε. Ακριβώς. Που είναι στην Ανατολική Αττική επίσης. Στη Δυτική, ας πούμε, Αθήνα, είδατε ότι αναγκάστηκε η κυβέρνηση να κάνει lockdown τοπικό σε διάφορους δήμους. Εδώ λοιπόν δεν έχουμε τέτοια στοιχεία. Τώρα, θέλω να πω για την μορφή των εμβολίων που έχουν αδειοδοτηθεί και πρόκειται να αδειοδοτηθούν. Αυτό που το εμβόλιο που υπάρχει αυτή τη στιγμή και εμβολιάζεται ο κόσμος είναι το εμβόλιο της Pfizer. Αυτό διαφέρει από άλλες μορφές εμβολίων στο ότι επηρεάζει με το γενετικό υλικό το mRNA, που είναι ένας πληροφοριοδότης, προετοιμάζει τον οργανισμό, τα λέω απλά για να μπορεί να καταλάβει, ναι, ο κόσμος. Ναι, αυτό εννοείται. Γιατί δεν γνωρίζουν όλοι από γενετικούς όρους. Ναι, μπαίνει και δίνει μια πληροφορία ενός εχθρού που μπορεί να έρθει στο... Γιατί δεν μπαίνει ο ιός στο σώμα όχι, μας με το εμβόλιο. Όχι. Μπαίνει η πληροφορία. Με την πληροφορία αυτή. Είναι κωδικοποιημένη αυτή η πληροφορία. Βέβαια είναι κωδικοποιημένη. Μάλιστα. Και γι' αυτό το λόγο προετοιμάζεται ο οργανισμός όταν θα μπει ο εχθρός που έχει την πληροφορία να τον αντιμετωπίσει. Μάλιστα. Δίνει δηλαδή αμυντικά. Ακριβώς. Αυτό είναι λοιπόν σύστημα. Το εμβόλιο της Moderna και της Pfizer. Υπάρχουν και άλλα της AstraZeneca, τα οποία είναι οι παλιές συνταγές παρασκευής εμβολίων, οι οποίες αδρανοποιούσαν τον ίδιο τον ιό, έμπαινε μέσα ο ιός και δημιουργούσε αντισώματα, δηλαδή ερέθιζε τα κύτταρα του οργανισμού προκειμένου τα λεμφοκύτταρα να βγάλουν τις ουσίες που έπρεπε για να αντιμετωπιστεί και δημιουργούσαν τα αντισώματα. Αυτά είναι το... και υπάρχει και το εμβόλιο, το οποίο είναι μια παραποιημένη αυτή του είδους μορφή που βγαίνει στην Κίνα.
Αυτές είναι οι μορφές βασικά των εμβολίων. Προς το παρόν έχει εγκριθεί μόνο τη Pfizer όμως. Έχει εγκριθεί και τη Moderna. Έχει εγκριθεί και τη Moderna στην Ελλάδα. Γίνονται στην Αμερική και αυτές έχει. Αυτές όχι, στην Ελλάδα μιλάω. Στην Ελλάδα, ναι, και τη Moderna. Κοιτάξτε, αυτό είναι θέμα πολύ λίγου χρόνου. Μετά, αυτό που πρέπει να πω είναι ότι δεν είναι υποχρεωτικό με την έννοια της επιβολής του εμβολιασμού δια της πειθούς και δια της, με τον διάλογο και την ενημέρωση θα πρέπει ο κόσμος να εμβολιαστεί και να εκπληρωθεί ο στόχος που έχει μπει από πλευράς κυβέρνησης να φτάσει γύρω στο 60-70% ο πληθυσμός που θα είναι εμβολιασμένος μέχρι την Άνοιξη. Γιατί και αυτό, ξέρετε, θέλει ίσως δεύτερη δόση. Δεν υπάρχει εμπειρία ως προς την αποτελεσματικότητα, δηλαδή για πόσο καιρό θα κρατήσουν τα αντισώματα και ποιος είναι ο τίτλος των αντισωμάτων. Γι' αυτό το λόγο λέμε ότι μπορεί να χρειαστεί και δεύτερη δόση, η οποία θα έχει ολοκληρωθεί στις αρχές του καλοκαιριού. Γιατί θα χρειαστεί η δεύτερη δόση, αυτή είναι μια πορεία μου. Κοιτάξτε, εάν με την πρώτη δόση ο τίτλος των αντισωμάτων που θα παραχθούν είναι γύρω στο 50-55%, 60. Γιατί δεν το δίνει από την αρχή το 100% των αντισωμάτων. Γιατί να δώσει σε μια δόση το 50%. Κάνει την αναμνηστική, την επαναληπτική δόση που λέμε, που ξαναερεθίζει. Γιατί να μην το δώσει από την αρχή. Εντάξει, εγώ τώρα κάνω αφελή ερωτήση. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Έτσι, δεν γίνεται. Όπως ας πούμε, θα σας θυμίσω, χτυπάει κάποιος, ναι, έτσι, και λένε έναν αντιτετανικό ορό, που κάνει τον αντιτετανικό ορό για να αντιμετωπίσει εκείνη τη στιγμή αν υπάρχει μικρόβιο τετάνου εκεί που χτύπησε, και το αντιτετανικό λέει εμβόλιο, και να το κάνει σε ένα μήνα να κάνει αναμνηστική δόση του εμβολίου. Α, ισχύει και στο αντιτετανικό αυτό. Ναι, γι' αυτό το λέω, επειδή πολλοί κόσμος έχει κάνει τέτοιο, για να το θυμίσω. Γι' αυτό το θυμίζω. Και μετά από τον χρόνο λέει στα 5 χρόνια, στα 10 χρόνια. Μάλιστα. Που σημαίνει ότι έχουν αναπτυχθεί αντισώματα και ξανακάνουμε ένα τσικ με την έννοια να ερεθίσουμε για να υπενθυμίσουμε. Δηλαδή τι κάνουμε, εδώ κάνουμε μία ας πούμε υπενθύμηση ανοσολογική. Κατάλαβα. Είσαι με απλά λόγια. Καλά κάνετε και τα λέτε. Μια ανοσολογική υπενθύμηση. Έτσι θα γίνει και εδώ. Λοιπόν, αυτό που επίσης θέλω να διευκρινίσω και να πω είναι ότι μέχρι σήμερα έχουν εμβολιαστεί αρκετές χιλιάδες στη χώρα μας, αρκετά εκατομμύρια παγκοσμίως με το εμβόλιο αυτό που της Pfizer, το οποίο έχει έρθει μέχρι στιγμής, δεν έχουν παρατηρηθεί ιδιαίτερα μεγάλες και σοβαρές παρενέργειες με τη λήψη του εμβολίου, γιατί το λέω είναι κάτι που φοβίζει τον περισσότερο αυτό κόσμο. Αυτό θα σας ρωτούσα. Ο κόσμος, και ειδικά οι νοσηνομισιολόγοι, έχουν βγάλει διάφορα σενάρια. Κοιτάξτε, που πέθανε γιατρός, κοιτάξτε, υποθύμησε ο άλλος. Είπα, η δουλειά κάποιων είναι να δημιουργούν, δεν ξέρω, κάποιοι, ξέρετε, ευχαριστούνται με το να εκφοβίζουν, με το να δημιουργούν πανικό. Δεν ξέρω τώρα τι, δεν είμαι ψυχίατρος, αλλά νομίζω ότι για να συμπεριφέρεσαι και να χρησιμοποιείς τέτοιες μεθόδους, δεν νομίζω ότι είναι ψυχές οι οποίες, ας πούμε, έχουν τη συνέστηση ενός φυσιολογικού ανθρώπου. Όπως επίσης, ναι, όπως επίσης, και εδώ δεν θέλω να στενοχωρήσω κάποιους φίλους μου, είτε ανήκουν στην εκκλησία είτε είναι έντονα θρησκευόμενοι, αυτό δεν ισχύει και για την εκκλησία, έτσι. Δηλαδή αυτή η επιμονή ότι δεν κολλάει και δεν κάνει και ξορκίζω τον ιό. Για τη Θεία Κοινωνία το λένε αυτό. Όχι μόνο, έτσι. Είδαμε και φαινόμενα τα οποία έπρεπε ήδη να τα έχει καταδικάσει η Εκκλησία. Δηλαδή να πηγαίνει ένας παπάς τώρα με τον ψεκαστήρα και να ψεκάζει τον αγιασμό. Δηλαδή, πού ακούστηκε αυτό, να ψεκάζει το χωριό για να φύγει ο κορονοϊός.
Ή οι άλλοι που βάλανε, θυμόσαστε στο Πικέρμι, τον Άγιο Χριστόφορο πάνω στο φορτηγάκι. Εκεί ήμουνα και το είχα καταγράψει. Ναι, πάνω στο φορτηγάκι, γιατί έπρεπε, λέει, να γίνει λιτανία. Μα κοιτάξτε να δείτε, δεν κατηγορεί κανένας. Ο Χριστός δίδαξε την αγάπη, την αλληλεγγύη, έτσι, και κυρίως την αγάπη στον άνθρωπο. Αυτή δεν είναι αγάπη στον άνθρωπο. Είναι ένας φανατισμός, ο οποίος δεν ξέρω τι εξυπηρετεί, αλλά πάντως δεν εξυπηρετεί τη διδασκαλία του Χριστού. Έτσι για να... Αυτά που λέτε τώρα δεν θα γίνεται και πολύ αρεστός. Δεν με ενδιαφέρει. Δηλαδή. Κοιτάξτε, εγώ θέλω να είμαι αρεστός στον άνθρωπο. Γι' αυτό σπούδασα, γι' αυτό δούλεψα 40 χρόνια, για να υπηρετήσω τον άνθρωπο. Δεν υπηρέτησα ούτε τα φάρμακα, ούτε τις εταιρείες, ούτε κανέναν άλλον. Λοιπόν, έχει υποχρέωση και η Εκκλησία να υπηρετήσει τον άνθρωπο. Δεν νομίζω ότι ήταν κανένας ευχαριστημένος με τις ουρές που είδαμε, προκειμένου ο κόσμος, ας πούμε, να πάει να παρακολουθήσει την λειτουργία και να πάρει τη Θεία Κοινωνία και να πάρει και τους αγιασμούς με τόσο... Εάν δηλαδή αύριο, μετά από 5 μέρες, τα 720 κρούσματα που αναγγέλθηκαν σήμερα γίνουν 2.000, ποιος θα έχει, όχι την ευθύνη, τις τύψεις αυτού του γεγονότος. Διότι ξέρετε, οι πράξεις οι δικές σας και οι δικές μου, που είναι πράξεις που δεν τις σκεφτόμαστε, δημιουργούν προβλήματα σε κάποιους άλλους. Και τα προβλήματα που δημιουργούν είναι και θάνατοι. Να πατάνε κάποιοι ιεράρχες. Ακριβώς, είναι και θάνατοι, αλλά είναι και προβλήματα οικονομικά. Υπάρχουν οικογένειες που δεν μπορούν να ζήσουν. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι δεν μας φταίνε τίποτα, όταν εμείς, κάποιοι από εμάς, δεν συμπεριφερόμαστε όπως πρέπει να φερθούμε. Φεύγω από εδώ για να σας δώσω και την ευκαιρία να ρωτήσετε. Ναι, τελειώνω με το εξής. Ναι. Υπάρχει ένας προγραμματισμός σε σχέση με τις προτεραιότητες. Αυτές νομίζω ότι θα τηρηθούν κατά γράμμα. Είναι τώρα οι πρώτες μέρες που μέχρι το σύστημα να ισορροπήσει. Εξάλλου αυτά που ζούμε είναι και πρωτόγνωρα. Έτσι, ναι, δεν είναι δηλαδή να δημιουργήσεις 1000 εμβολιαστικά κέντρα, να συντονίσεις όλο αυτό τον κόσμο, να δημιουργήσεις λογισμικά που να τον ιδιοποιούν, δεν είναι εύκολα πράγματα. Αυτά, μέσα σε εισαγωγικά, είναι τα καλά που έφερε η πανδημία, έτσι. Δηλαδή, τι μας οργάνωσε, κυρίως σε υπηρεσίες, δηλαδή αυτά που γίνανε μέσα σε 2 μήνες και 3 μήνες αναγκαστικά, έπρεπε να έχουν γίνει κάποια χρόνια. Δεν είναι κακό να μην γεσπαρνώ, κύριε Βουδούλη. Κοιτάξτε, υπήρξαν θυσίες ανθρώπων, αυτό έτσι να μην το ξεχνάμε, όμως αναγκαστήκαμε, προκειμένου να προφυλακτούμε, να πάρουμε μέτρα. Έτσι. Δεν μου λέτε, τώρα πότε θα είναι διαθέσιμο το εμβόλιο στη χώρα μας, πότε ξεκινάμε, πότε ξεκινάνε εμβόλια. Το εμβόλιο είναι ήδη, είναι ήδη διαθέσιμο. Σε έναν πολύ μικρότερο, είμαστε στην πρώτη φάση δηλαδή, που είναι μικρός ο αριθμός των εμβολίων που έχουν έρθει. Τις επόμενες μέρες θα μπούμε στην δεύτερη φάση, που θα είναι πολύ πολύ μεγαλύτερο ο αριθμός. Τώρα που να ξεκινήσει η υγειονομική, εσείς έχετε εμβολιαστεί? Εγώ όχι ακόμη. Πότε θα εμβολιαστεί? Είμαι στους ελεύθερους επαγγελματίες. Θα έρθει και η σειρά μας. Αν δεν είστε στο δημόσιο, γι' αυτό το λόγο. Ναι. Πρώτα εμβολιάζονται... Όταν θα κληθώ, θα εμβολιαστώ. Αν μπορούσα να το βρω... Τώρα είναι της Pfizer μόνο το εμβόλιο. Ναι, λέω, αν μπορούσα να το βρω και δεν είχα προνομιακή μεταχείριση, θα το είχα κάνει. Με ποια διαδικασία θα πραγματοποιηθεί εμβολιασμό στο πληθυσμό? Κοιτάξτε, η διαδικασία θα είναι, δεν θα συνταγογραφείτε όπως... Εγώ, αν θέλω να εμβολιαστώ, πώς θα... Εσείς θα μπείτε στην ομάδα, θα δηλώσετε ότι θέλετε να εμβολιαστείτε. Πού θα το δηλώσω? Θα πάρετε, θα βγει μια ανακοίνωση. Θα πάρετε ένα κωδικό και θα σας κλείνουν ένα ραντεβού. Σε εδώ, στο κέντρο υγείας δηλαδή. Και θα σας ενημερώνουν ότι το 0720-500.000 που είσαστε εσείς θα εμβολιαστείτε την Τετάρτη 17 Ιανουαρίου στις 11 η ώρα το πρωί. Δεν μου λέτε, καλά δεν είστε και αρμόδιος βέβαια, στο κέντρο υγείας Ραφίνας, που θα είναι μόνο για τη Ραφίνα και το Πικέρμι ή θα πηγαίνουν για άλλες περιοχές? Όχι, θα είναι και άλλες περιοχές. Ποιος θα μπορεί να σας πω κάτι, αν είμαστε 22.000 μόνο στο Δήμο μας, 20.000 είμαστε. Γι' αυτό σας είπα, δεν είναι εύκολα όλα αυτά. Θέλουν ένα συντονισμό. Θεωρώ ότι αυτοί που έχουν την ευθύνη, τον έχουν κάνει αυτό το συντονισμό. Πόσα την ημέρα, δηλαδή πόσα εμβόλια θα μπορούν να κάνουν? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή ο στόχος που
είχε μπει και πραγματοποιείται, λέει, είναι 5.000 την ημέρα, πανελλήνια. Οι 5.000 βέβαια δεν λένε κάτι, έτσι, είναι πολύ μικρός αριθμός. Θα πρέπει να φτάσουμε σε κάποια στιγμή για να εμβολιαστούν 7-8 εκατομμύρια, να εμβολιάζονται 30.000 την ημέρα στην Ελλάδα. Νομίζω ότι αυτό θα επιτευχθεί όταν θα αυξηθούν τα εμβολιαστικά κέντρα, αλλά να αυξηθεί και το προσωπικό που θα είναι στα εμβολιαστικά κέντρα. Γιατί προκειμένου ο κόσμος να μην έχει φόβο να πάει να εμβολιαστεί, θα πρέπει να γίνουν άψογα, και εμείς οι γιατροί έχουμε έναν λατινικό όρο που λέμε «legge artis», δηλαδή με την πλήρη κανονικότητα, ο εμβολιασμός. Θα πρέπει να είναι κατάλληλος ο χώρος, να είναι προετοιμασμένος ο μηχανισμός που αν προκύψει κάτι να το αντιμετωπίσει, να υπάρχουν τα φάρμακα που πρέπει να χρησιμοποιηθούν, δηλαδή να υπάρχουν όλες εκείνες οι συνθήκες που το κάνουν, είναι το εμβόλιο γενικά ακίνδυνο, αλλά για να μην συμβεί ποτέ κάτι, διότι ξέρετε υπάρχουν και πιθανότητες στην ιατρική, μία στο εκατομμύριο, λοιπόν. Για να μην υπάρξει τέτοιο πράγμα, πρέπει να είναι μια προετοιμασία. Θεωρώ λοιπόν ότι θα μπουν μέσα και εθελοντές, θα μπουν μέσα και ιδιωτικά κέντρα. Εθελοντές, δηλαδή κάποιος που δεν γνωρίζει θα μπορεί να εμβολιάζει. Όχι, εθελοντές εννοώ υγειονομική. Αν χρειάζεται, υγειονομική. Αν χρειάζεται ενίσχυση το σύστημα για να αντιμετωπίσει όλο αυτό το. Και δεν φτάνουν, δεν είναι. Δηλαδή θα πρέπει να πάμε και όταν κληθούμε. Και εσείς θα πάτε, ο ίδιος. Ναι, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να βοηθήσω. Έτσι, δηλαδή η δικιά μου βοήθεια δεν θα είναι να εμβολιάσω. Δεν έχω. Η δικιά μου βοήθεια είναι να είμαι παρόν στον εμβολιασμό και να συμβάλλω με τις ιατρικές μου γνώσεις σε περίπτωση συμβάματος. Σε περίπτωση συμβάματος. Αυτή είναι η προσπάθεια του εμβόλιου, ότι είναι ένα τσιμπηματάκι με μια μικρή, μικρή βελόνα. Ακριβώς δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Πόσο αποτελεσματικό λοιπόν θα είναι το εμβόλιο αυτό για την COVID-19? Κοιτάξτε, το εμβόλιο, η αποτελεσματικότητά του θα φανεί στη διάρκεια του χρόνου. Έτσι. Οι μελέτες μιλάνε, όπως έχετε ακούσει, άλλα για 70%, άλλα για 90%. Τίποτα δεν είναι όμως πιο σοβαρό έτσι και μετρήσιμο από το να γίνει σε μεγάλη αριθμό, σε μάζα ανθρώπων ο εμβολιασμός, προκειμένου να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας για τα αποτελέσματα. Γιατί τα αποτελέσματα, δηλαδή ποιο θα είναι το ποσοστό της ανοσίας, θα βοηθήσουν στο αν θα γίνει δεύτερη ή δεν θα γίνει δεύτερη δόση. Λοιπόν, αυτό είναι σημαντικό κομμάτι. Ναι, αλλά αυτό που λέτε αυτή τη στιγμή, στον αντίποδα τώρα μιλάω, μπορεί να πει κάποιος ότι και εγώ τι θα γίνω, πειραματόζωα. Το έχω ακούσει από πολλούς, αυτό δεν το βγάζω από το μυαλό μου. Δεν είμαστε πειραματόζωα. Ή λένε, ξέρω εγώ, άστε να δούμε τι παρενέργειες θα έχει στους άλλους και εγώ θα το κάνω μετά. Αυτό λένε οι περισσότεροι. Κοιτάξτε τώρα, αυτή η λογική να δω τις παρενέργειες και θα το κάνω μετά, πρέπει να σκεφτεί ότι οι πιθανότητες μιας λίμωξης με σοβαρές συνέπειες από τον κορονοϊό είναι πολύ πιο δυνατές, διότι όσα και μέτρα να πάρουμε, κάποια στιγμή αφαιρενόμαστε. Δηλαδή σήμερα άκουγα και έχω δίκιο, γιατί το διαπιστώνω και από τον εαυτό μου. Στην πρώτη πανδημία θυμόσαστε κάθε τόσο πλέναμε 15-20-30 φορές τα χέρια μας. Τώρα τα πλένουμε 5 φορές την ημέρα τα χέρια μας. Δηλαδή, ξεθαρέψαμε που λέει ο λαός. Είναι κακό, Λοιπόν, βέβαια είναι κακό. Διότι ο ιός, είπαμε πως εισέρχεται. Παραμονεύει. Είτε από τη μύτη, όταν δεν φοράμε τη μάσκα, και εγώ τώρα δεν τη φοράω τη μάσκα, όχι εδώ την έχω, αλλά για να ακούγομαι καλύτερα, έχω κάνει και πρόσφατα τεστ, προχτές. Αρνητικό βέβαια, έτσι. Γιατί είμαστε ξεσύνοι. Αν ήμουν αυθωτικός, δεν θα πω. Αστειεύομαι. Εγώ κάνω μια φορά τη βδομάδα και εγώ και η γυναίκα μου, γιατί είμαστε γιατροί, ξέρετε, ερχόμαστε και σε επαφή με κόσμο. Θέλουμε να ξέρουμε για τους εαυτούς μας, θέλουμε να ξέρουμε και για αυτούς που συναναστρεφόμαστε και κυρίως θέλουμε να προστατεύουμε και τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας, γιατί έχουμε οικογένειες. Δεν μου λέτε, κύριε Βουδωρή, ποιος καλύπτει το κόστος του εμβολιασμού? Νομίζω ότι αυτό είναι... Η κυβέρνηση το καλύπτει 100%.
Και είναι ένα σημαντικό κόστος, το οποίο, ας πούμε, δείχνει και μια φροντίδα για τον πληθυσμό. Πώς, ξέρετε, καλά, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε αυτό. Περίπου πόσο κοστίζει δηλαδή ένα εμβόλιο? Κοιτάξτε, κυκλοφορούν διάφορες τιμές για τα εμβόλια και έχουν σχέση με την βιοτεχνολογία τους, με την κατασκευή τους. Και την πατέντα και όλα αυτά, έτσι. Ακριβώς, ναι. Υπάρχουν και κάποιες εταιρείες που θα το δώσουν 2,5-3 ευρώ και υπάρχουν και κάποιες άλλες που θα το δώσουν γύρω στα 10-12. Εξαρτάται, σας είπα, από την βιοτεχνολογία. Δηλαδή εγώ, τι θα μου συμβουλεύατε, ποιο εμβόλιο να κάνω, όταν θα έρθει η ώρα μου? Εγώ, επειδή δεν είμαι και τόσο μεγάλη στην ηλικία, θα αργήσω να το κάνω. Τι θα με συμβουλεύετε, να κάνω τη Pfizer, να κάνω τη Moderna, να κάνω... Καταρχήν, σας είπα, το εμβόλιο θα πρέπει να το κάνουμε όλοι. Δεν υπάρχει εδώ μικρός και μεγάλος. Όχι, λέω πρώτα θα το κάνουν οι μεγαλύτερες ηλικίες. Ξέρω ότι είσαστε μικροί. Όχι, δεν είπα ότι είμαι μικρή. Αλλά δεν είμαι στην ηλικία των 80, αυτούς που θα το δείτε. Γιατί πρώτα θα το κάνουν οι μεγαλύτεροι. Αυτά τα κριτήρια μπήκαν για τις προτεραιότητες. Όμως, όλος ο πληθυσμός πρέπει να εμβολιαστεί. Τώρα, εάν σας πω κάντε αυτό ή κάντε εκείνο, νομίζω ότι δεν θα ωφελήσει. Διότι μπορεί και να παραξηγηθώ ότι υποστηρίζω κάποια από όλα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο ένα εμβόλιο στην πατρίδα μας, της Pfizer. Εάν λοιπόν εμβολιαζόμαστε αύριο, θα κάναμε αυτό. Εγώ ευχαρίστω θα εμβολιαζόμουν αύριο. Λοιπόν, θα σας πω την αλήθεια. Είναι και εγώ το ίδιο σας. Ευχαρίστω. Εγώ είμαι από τους υπέρμαχους του εμβολίου. Κοιτάξτε, και της επιστήμης γενικά. Εγώ προσωπικά μιλάω για τον εαυτό μου. Όταν αγαπάμε τον συνάνθρωπο και τον εαυτό μας, δηλαδή αγαπάμε τη ζωή, πρέπει να είμαστε έτσι. Οπότε λοιπόν, ποιες ομάδες θα ξεκινήσουμε, ξεκινάμε τους υγειονομικούς, μετά είναι μεγαλύτερες ηλικίες. Οι ομάδες που θα ξεκινήσουν είναι οι υγειονομικοί, οι μεγάλες ηλικίες, μετά κατεβαίνουν ανά δεκαετία και εμβολιάζονται, θα φτάσουν μέχρι και τις νεαρές ηλικίες. Εδώ πρέπει να πω όμως ότι επιπλέον πρέπει κάποιοι, γιατί υπάρχουν κάποια ερωτήματα, ναι, από κάποιους, ποιοι πρέπει να εμβολιαστούν πέρα από τις προτεραιότητες. Καταρχήν όλος αυτός ο κόσμος, δυστυχώς είναι άνθρωποι μας που είναι καρκινοπαθείς και κάνουν χημειοθεραπείες. Αυτοί πρέπει να εμβολιαστούν. Πρέπει να εμβολιαστούν τους πρώτους. Ναι, η φήμη που κυκλοφορεί από τους αρνητές ότι δεν πρέπει να εμβολιαστούν είναι λάθος. Και εγώ έτσι νόμιζα. Διότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι έχουν λόγω της χημειοθεραπείας καταστολή στο ανασωπητικό. Βέβαια. Άρα είναι περισσότερο ευάλωτοι στο να κολλήσουν την νόσο. Επίσης, άνθρωποι οι οποίοι έχουν διάφορα αυτοάνοσα νοσήματα και είναι ανοσοκατασταλμένοι και παίρνουν δηλαδή παράγοντες προκειμένου να καταστήλουν το ανασωπητικό που δημιουργεί το νόσημα, και αυτοί θα πρέπει να εμβολιαστούν. Δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμη, γιατί δεν έχει γίνει ευρεία στη γνώση μας μελέτη, αν θα πρέπει να εμβολιαστούν οι έγκυες ή όχι. Αυτό είναι κάτι το οποίο νομίζω αυτοί που υπεύθυνοι και αυτοί που κάνουν τις μελέτες θα το δουν. Πότε όμως, αφού ξεκινάμε άμεσα. Κοιτάξτε, θα το δουν στη συνέχεια. Έξω, συνέχεια, πότε θα το δουν? Δεν έπρεπε ήδη αυτό το πράγμα να είχε διευκρινιστεί? Ακούστε με, αυτή τη στιγμή αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν έχουν σταματήσει οι μελέτες, οι διάφορες και οι διάφορες στατιστικές και οι διάφορες παρατηρήσεις, διότι εμβολιάζονται τεράστιες ομάδες και πλέον είναι τα αποτελέσματα περισσότερο αξιοποιήσιμα και αξιόλογα. Άλλο είναι να ξέρεις τι έχει γίνει στο 1 εκατομμύριο και άλλο είναι τι θα έχει γίνει στους 1000. Μάλιστα. Ειδικά στην Αμερική που εμβολιάζονται πάρα πολύ. Εντελώς διαφορετικά. Επίσης, ασθενείς οι οποίοι έχουν αναπνευστικά προβλήματα, δηλαδή αποφρακτική πνευμονοπάθεια, διάφορες χρόνιες αναπνευστικές ζημιώσεις. Το ΧΑΠ δηλαδή. Ναι, αυτοί πρέπει να εμβολιαστούν. Αυτή είναι νούμερο ένα. Πρέπει να εμβολιαστούν. Νομίζω ότι είναι ένας μονόδρομος. Πρέπει να πιστούμε ότι πρέπει να τον ακολουθήσουμε αυτόν τον μονόδρομο. Είμαστε όλοι στη διάθεση του κόσμου που θέλει να μάθει κάτι παραπάνω, διότι αυτό, εντάξει, απόψε δεν ξέρω πώς θα το παρακολουθήσουν. Και τώρα μας παρακολουθούν, ναι, πολύ και κάνουν και πολλά σχόλια, από ό,τι βλέπω από κάτω.
Λοιπόν, Αλλά θα το δουν και μετά πάρα πολλοί ο κόσμοι. Δήμος, ο δικός μας, γιατί για το δικό μας Δήμο ξέρω και μιλάω, είναι πάντα διαθέσιμος να διευκολύνει και να δώσει την όποια οδηγία χρειαστεί. Ρωτάει ένας κύριος, κυρία, δεν ξέρω τι είναι, να ρωτήσω λίγο κάτι τον κύριο. Γιατί φωτογραφίζονται, λέει, όλες και όλοι στην καρέκλα του εμβολίου. Εγώ, αν απαντούσα εγώ, θα έλεγα για να δώσουν το καλό παράδειγμα. Τι απαντάτε εσείς, κύριε Κοδόρη? Κοιτάξτε, νομίζω ναι, ότι αυτό αντικατοπτρίζει επικοινωνιακά να δημιουργήσει, ας πούμε, ότι δεν υπάρχει φόβος. Όταν πηγαίνει και εμβολιάζει το Πρωθυπουργός ή Πρόεδρος της Δημοκρατίας, σημαίνει ότι δεν περιμένουν αυτό που είπατε προηγούμενα, να εμβολιαστούν και να δω. Αυτό σημαίνει. Τώρα, μετά παρακάτω και κάποιες χιλιάδες, έγινε και λίγο μόδα, εντάξει, νομίζω ότι από εκεί και μετά το σημάζεψαν κάποιοι, ας πούμε το σόου. Θεωρώ όμως ότι όσοι στην αρχή εμβολιάστηκαν και έπρεπε να φανεί, σωστά φάνηκε. Ρωτάει ένας κύριος, αυτό που γίνεται σήμερα είναι διαδραστικό πολύ και δεν το περίμενα. Μιλάμε για πάρα πολλά σχόλια. Λοιπόν, ρωτάει εδώ ένας κύριος ή κυρία, δεν ξέρω γιατί είναι ξένο το όνομα. Αν κάποιος έχει πρόβλημα με αλλεργία ή προβλήματα καρδιάς, πρέπει να εμβολιαστεί? Κοιτάξτε, η αλλεργία λένε ότι κάνει αλλεργικές αντιδράσεις. Μιλάνε όμως οι οδηγίες του εμβολίου για τις αλλεργικές αντιδράσεις, τις πολύ βαριές. Δηλαδή, αν κάποιος έχει κάνει ένα αλλεργικό σοκ, ένα αναφυλακτικό σοκ και χρειάστηκε να πάρει φάρμακα ή να νοσηλευτεί, αυτός δεν πρέπει να το κάνει. Δεν πρέπει να το κάνει. Κάποιοι άλλοι όμως που λένε ότι έχω μια αλλεργική ρινίτιδα ή με πειράζει κάποιο φάρμακο, εκεί δεν υπάρχει φόβος. Όμως είπα ότι γι' αυτό χρειάζεται η παρουσία του ειδικού εκείνη την ώρα, ο οποίος θα έχει δημιουργήσει τις συνθήκες μιας αυλαβούς, ας πούμε, ενός αυλαβούς εμβολιασμού, ώστε να μην πάθει κανένας τίποτα. Ρωτάει επίσης ένας άλλος κύριος, ένας επιληπτικός, λέει, μπορεί να το κάνει ή θα πάει για τα θυμαράκια? Έτσι ακριβώς τώρα είναι η ερώτησή του. Δεν έχει ο επιληπτικός. Ο επιληπτικός δεν έχει καμία διαφορά με τους άλλους. Έχει ένα νόσημα το οποίο δεν απαγορεύει την εμβολιασμό. Μάλιστα. Δεν μου λέτε, αφού εμβολιαστώ, μπορώ να ξαναγυρίσω στο προηγούμενο τρόπο ζωής μου? Κοιτάξτε, θα γυρίσετε στον προηγούμενο τρόπο ζωής σας όταν θα έχει εμβολιαστεί ένα μεγάλο ποσοστό από την κοινότητα. Δηλαδή θα έχουμε την ανοσία της αγέλης που λέμε, της κοινότητας. Τότε θα γυρίσουμε όλοι γι' αυτό λέμε, μέχρι τότε να παίρνουμε τα μέτρα, να προσπαθήσουμε να εμβολιαστούμε όσο το δυνατόν περισσότεροι, διότι εμβόλια θα υπάρχουν, έτσι. Και συνθήκες για να εμβολιαστούμε θα υπάρχουν. Όσο λοιπόν περισσότερο εμβολιαστούμε, τόσο πιο γρήγορα θα επανέλθουμε στην προηγούμενη κατάσταση. Ακούστηκε κάτι για έναν συνάδελφό σας, δεν θυμάμαι σε ποια πόλη της Ελλάδος, τον Βόλο ήταν νομίζω. Δεν είμαι σίγουρη, στη Λάρισα. Τι έκανε? Που ενώ έκανε, λέει, το εμβόλιο, την άλλη μέρα παρουσίασε συμπτώματα, μπήκε στην εντατική. Κοιτάξτε, μπορεί κάποιος τώρα που κάνει το εμβόλιο να προσεχθεί? Όχι, ακούστε με. Καταρχήν, εκεί δίστανται λίγο οι απόψεις. Ότι υπήρχαν και κάποια άλλα νοσήματα ότι δεν έφταιγε το εμβόλιο. Εγώ θα πω όμως το εξής. Είναι προσωπική μου άποψη. Ναι. Και το λέω με την εμπειρία μου που έχω σαν γιατρός. Εάν είμαι ασυμπτωματικός, δηλαδή έχω τον κορονοϊό και κάνω ένα εμβόλιο το οποίο έχει τον αδρανοποιημένο ιό, μπορεί να εμφανίσω νόσημα. Οπότε μάλλον σε αυτή την κατηγορία ήταν ο συνάδελφός σας. Σας θυμίζω ότι αυτό γίνεται με τη γρήπη, έτσι. Με τη γρήπη πολλές φορές είδατε ότι κάνουμε το εμβόλιο. Γιατί λέμε όταν θα κάνεις το εμβόλιο πρέπει να μην είσαι άρρωστος, να μην έχεις πυρετό, για να μην συμπέσει ο αδρανοποιημένος ιός μαζί με τον ενδράσει ιό. Εγώ πάντως έχω να προτείνω, εγώ αυτό θα κάνω δηλαδή στον εαυτό μου. Πριν κάνω το εμβόλιο θα κάνω ένα τεστ rapid, να δω ότι... Αυτό πήγα να σας ρωτήσω, μήπως πρέπει πριν κάνουμε το εμβόλιο Κοιτάξτε, να κάνουμε... Κοιτάξτε, εγώ θα το κάνω.
Αυτό σημαίνει ότι εντάξει, μπορεί ο καθένας να το κάνει, δεν μπορεί να αντέξει, είναι ένα κόστος αυτό, έτσι, να το ζητήσεις. Δεν τόσο τεράστιο το κόστος του ράπι. Ακούστε με, εγώ δεν θέλω να προτείνω και να αντικαταστήσω άλλους. Μιλάω αποκλειστικά για τον εαυτό μου και την οικογένειά μου. Όταν θα πάμε να εμβολιαστούμε, θα κάνουμε ένα ράπι πιο μπροστά, θα ξέρουμε ότι είμαστε ασυμπτωματικοί, άρα όποιο και εμβόλιο μας τύχει, γιατί δεν ξέρω τι θα μας δώσουν να κάνουμε, έτσι, θα έχουμε εξασφαλίσει τουλάχιστον ό,τι ποσοστό παρενέργειας μπορεί να συμβεί, να μην συμβεί. Προκαλούν λοιπόν τα εμβόλια ανεπιθύμητες ενέργειες? Κοίταξε, δεν υπάρχει φάρμακο που να μην... Ακόμα και η ασπιρίνη. Η ασπιρίνη, και αν είναι το, είναι το πιο επικίνδυνο φάρμακο η ασπιρίνη. Γιατί μιλάγαμε για γαστροαργίες, αλλά βγήκανε πάρα πολλά. Έτσι, ακόμη... Και λυκοβακτηρίδια και έλκη. Ακόμη και σε παιδάκια, θυμόσαστε που είχαν ένα πυρετό και τους δώσαν οι μαμάδες ασπιρίνη και έκαναν αυτό το φοβερό αιματολογικό σύνδρομο. Δηλαδή δεν υπάρχει φάρμακο που να μην κάνει παρενέργεια. Λένε όμως μέσα στις οδηγίες ότι τα έκδοχα και τις ουσίες. Επαναλαμβάνω ότι αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα εμβολιαστούμε ή δεν θα πάρουμε φάρμακα. Καλό είναι βέβαια, και εγώ το συστήνω σε όλους μου τους ασθενείς, να μην διαβάζουν τα φυλάδια που είναι υποχρεωμένοι να τα έχουν μέσα σε κάθε εμβαλάγιο, σε κάθε κουτί. Γιατί εκεί άμα αρχίσεις και τα διαβάζεις, τρελαίνεσαι όχι μόνο εσύ που δεν είσαι γιατρός, αλλά και ο γιατρός. Μα λέμε ότι πραγματικά αν διαβάζαμε τις οδηγίες και τις παρενέργειες όλων των φαρμάκων που παίρνουμε... Είναι υποχρεωμένοι να τα γράψουν. Δεν θα παίρναμε τίποτα ποτέ. Ακριβώς. Έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε από όλα αυτά που έχουμε πει? Όχι, δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Κάποιο φυλάδιο εδώ θα το βάλουμε στο άρθρο. Πώς λειτουργούν τα εμβόλια? Θέλω πάλι να ευχαριστήσω για τη δυνατότητα που μου δώσατε. Έχει τρομερό ενδιαφέρον. Νομίζω, μιλάμε για πάρα πολλά σχόλια. Έτσι. Νομίζω ότι στο μέτρο του δυνατού βοηθήσαμε όσο μπορούσαμε να βοηθήσουμε. Okay. Και ό,τι απορίες θα σας ξανακαλέσουμε, κύριε Βουδούρη. Είμαι στη διάθεσή σας. Γιατί έχει τεράστιο ενδιαφέρον. Αγαπητοί μας, σας καλησπερίζουμε. Να είστε πάντα καλά και καλό Σαββατοκύριακο να έχουμε. Να είστε καλά.